Τέλεια. Και τώρα θα αφήσω το φρένο. Ναι, και άσε λίγο το συμπλέκτη να ξεκινήσουμε. Σιγά σιγά. Και ξανακοιτάς λίγο αν μπορείς. Έτσι, αυτό, μπράβο. Ωραία, ίσιονε. Έτσι, ωραία. Αφήνω συμπλέκτη και πατάω. Πιο εδώ λίγο. Ναι. Έτσι, ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλει τη δεύτερη. Συμπλέκτη, αφήνω. Έτσι, ωραία. Άσου το συμπλέκτη και λίγο πάλι εδώ. Έτσι, σιγά σιγά. Και εκεί να πάρουμε τη φόρα μας σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Αυτό. Εδώ λίγο. Έτσι, ωραία. Μπράβο. Ωραία, μια χαρά. Τέλεια. Σήμερα το πέμπτο μάθημα. Μάλλον, πέμπτο, έκτο, δεν ξέρω. Πέμπτο πρέπει να είναι. Πέμπτο. Δεν νομίζω να είναι, έκτο, πέμπτο. Έτσι θυμάμαι και εδώ. Έτσι, ωραία. Αυτό είναι. Μια χαρά. Αφού την άρεσε την Αγνή, Ναι, μια χαρά. ενθουσιάστηκε. Ναι. Θα μας ξανάρθει. Θα ξανάρθει όταν πάει. Έφυγε τώρα, έφτασε Κρήτη. Έφτασε Κρήτη χθες, νομίζω, ή προχθές. Άντε, ωραία. Έκανε μία μέρα ταξίδι. Πήγε με το καράβι, δηλαδή πήγε Αθήνα και μετά με το καράβι. Ναι, πήγε από Λάρισα, έφυγε 7.30 ώρα το πρωί με το φτέλ, πήγε Αθήνα, Αθήνα Πειραιά, Πειραιά στο λιμάνι. Πολύ ωραία. Έφτασαν βράδυ και μετά, επειδή νομίζω αυτό έφτανε Ρεθινό και η Αγνή είναι Εθνιά, οπότε έκαναν και από εκεί ταξίδι μετά να πάνε. Πολύ ωραία. Ωραία. Εγώ ξεχνάω να πω συνέχεια στα βίντεο, γιατί μου λέει να κάνω αναφορά, ότι έχω συνδρομή για μέλη για να δουν κάποια βίντεο τα οποία είναι κλειδωμένα. Όποιος θέλει να γίνει μέλος ή όποιος θέλει να βοηθήσει το κανάλι για να μπορούμε να κάνουμε βίντεο. Όλο το ξεχνάω να το αναφέρω, τώρα το θυμήθηκα. Και όποιος θέλει να κάνει και εγγραφή στο κανάλι, να δει όλα τα δωρεάν βίντεο, τα περισσότερα είναι δωρεάν. Ας τον γκάζει πιο δεξιά όμως, έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραία. Και πάμε λίγο γκαζάκι. Ξεκινάνε, μην ανησυχείς. Ωραία. Λίγο κάτι πιο εδώ λίγο. Εντάξει, αν δεν ξεκινούσαν, συμπλέκει φρενάκι θα σταματούσαμε, δεν χαλός κόσμος. Έτσι, ωραία. Και φύγαμε. Έτσι, ωραία. Έτσι, εκεί. Ωραιότατα. Έτσι. Εγώ ζηλεύω που θα πάει εκεί στα Χανιά και θα πάει στην εκδρομή στον Πάλο. Ποιο εδώ, έτσι, ωραία. Θα πάει στον Πάλο. Το έχω αποθυμένο πόσα χρόνια, όλο λέω να πάω. Άντε να δω πότε θα πάω. Τέλος πάντων. Και εμείς που όταν πάμε Λίμνο τελικά δεν θα πάμε, γιατί δεν μπορούμε να βρούμε εισιτήριο για το καράβι, για το αμάξι. Θέλετε να πάρετε και τα μάτια, είναι και μεγάλο νησί, είναι μεγάλο. Έτσι, ναι, λίγο δεν είχε ποτέ τόσο αριστερά. Δεν είχε ποτέ τόσο κόσμο ο Λίμνος. Δηλαδή πάντα έβρισκες και εισιτήριο τελευταία στιγμή. Έτσι, ωραία. Και τώρα κανονικά, έλα στην άκρη. Κανονικά ήθελε φλασάκι αριστερό και έλεγχο. Πάντα για όλους τους ελιγμούς πρέπει να ανάβουμε το φλασάκι, να κάνουμε και έλεγχο. Και όπως λέει στα σήματα, πρώτα ελέγχουμε, μετά ανάβουμε το φλας. Αρκεί να γίνουν και τα δύο, εντάξει, δεν με πειράζει. Έτσι, ωραία, εκεί. Αυτό. Και συνεχίζουμε έτσι σιγά σιγά. Μπράβο, η ζέστη ανεβαίνει η θερμοκρασία. Φανάρι, γιατί το έχει? Είναι για να μας προειδοποιήσει για τους πεζούς εδώ και για τα φανάρια που ανάβουν μπροστά. Ωραία. Και πάμε δεξιά να στρίψουμε. Άναψε το φλας, έτσι. Ωραία. Εκεί, μπράβο. Έτσι, έρχεται δεξιά στην κορίδα. Έτσι, άσε το γκάζι. Θα πάμε έτσι σιγά σιγά, θα σε βοηθήσω κι εγώ, έτσι, ωραία, εκεί, μπράβο. Έτσι, μόνο συμπλέχτη πάτα, έτσι, κοίτα από εκεί μην έρχεται κανένας και πάμε, άσε το συμπλέχτη, όπως πέρασε το μηχανάκι. Είσαι πιο έτοιμη να σταματήσεις το αυτοκίνητο και λίγο γκαζάκι πάλι, έτσι, εκεί, μπράβο και θα πάμε να στρέψουμε αριστερά, άναψε το φλας, ωραία. Και θα πάω στη μέση της Λωρίδας. Ναι, άσε το γκάζι, έτσι, εκεί, πάτα συμπλέχτη τέρμα και λίγο φρένο. Ας το φρένο, βάλε την πρώτη και περίμενε. Ναι, περιμένω να φύγουν οι φίλοι. Ναι, κανονικά δεν έπρεπε τόσο αριστερά, έχουμε πιάσει αρκετά αριστερά, αλλά δεν πειράζει. Δεν χάλασε ο κόσμος τώρα. Ωραία, ας το φρένο και άσε λίγο συμπλέκτη να ξεκινήσουμε μετά το κόκκινο. Ναι. Λίγο, σιγά σιγά, προλαβαίνεις άνετα. Εκεί, μη βιάζεις. Έτσι, αυτό, μπράβο, σιγά σιγά. Έτσι, κοιτάει ποδηλατόδρομο αριστερά-δεξιά. Δεν έρχεται κανείς. Ωραία, ίσιονε. Όταν μπαίνουμε δεν χρειάζεται να κάνει stop, απλά να πας σιγά σιγά προσεκτικά. Όταν βγαίνουμε όμως, επειδή έχουμε την πινακίδα του stop, πρέπει να σταματήσουμε 2 φορές. Και πάμε τώρα λίγο γκαζάκι, να δώσουμε λίγο φόρα. Πάτα συμπλέχτη τέρμα, άσε το γκάζι, βάλε τη δεύτερη.
Αυτό που κάνει σαν βρούμ. Δεν πειράζει, είναι μέχρι να το βρεις. Δεν μπορείς να το κάνεις καλά, γι' αυτό. Ξαναλέω πάλι, δεν χάλασε. Απλά δεν αφήνεις έγκαιρα τον γκάζι. Άσε τον γκάζι, λίγο, να δούμε εδώ πιο δεξιά. Έτσι, εκεί πάμε ευθεία. Έτσι, ωραία. Θα πάω πάλι γκάζι. Έτσι, αυτό λίγο, ναι. Στα Χανιά έχω και τη συνάδελφο YouTuber την Ελένη Λαμπάκη. Να την αναφέρω. Καλή. Εντάξει, κάνει κάποια βίντεο με άλλο προφίλ, πώς το λένε, βάζει κάποια εκεί τοπικά βίντεο, εκδρομές, άσε τον γκάζι. Άμα θελήσω να πάω, πρέπει να την πάρω τηλέφωνο και θα πάω. Δεξιά θα στρίψουμε, έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέχτη τέρμα και φρενάκι σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Λίγο παραπάνω. Βάλει και την πρώτη ταχύτητα, κοίτα λίγο μην έρχεται κανένας και πάμε σιγά σιγά δεξιά. Ναι, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία. Αυτό. Στρίψτε το. Στρίψτε το κι άλλο. Έτσι, μπράβο, ωραία. Να είναι χτιστή στροφούλα. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά ευθεία. Γκαζάκι, δίνω λίγο φόρα. Έτσι, ωραία. Και τώρα πάτα συμπλέχτη τέρμα. Βάλε τη δεύτερη. Έτσι, εκεί, μπράβο. Άσο το συμπλέχτη. Εδώ, έτσι, ωραία. Εκεί. Έτσι, πιο δεξιά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Αυτό. Πάμε έτσι σιγά σιγά. Έτσι. Ωραία. Εκεί. Έτσι, μπράβο. Έτσι, εδώ. Έτσι, ωραία. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Πήγατε για μπάνιο, εντάξει, όλα καλά. Όχι, δεν πήγαμε. Έχουμε δουλειάσει αυτό το εντάξει, ωραία. Όπως μπορεί ο καθένας. Έτσι. Εμείς κάναμε δρομολόγιο μεγάλο. Πήγαμε στο Μυλοπόταμο, στο Πήλαιο. Κάτι μου λέει αυτό, να. Ναι, είναι αρκετά διάσημη παραλία. Καλά ήτανε. Καλά ήταν, αλλά μέχρι να φτάσουμε κουράστηκε ο Κωνσταντίνος. 2,5 ώρες. Εντάξει, και δεν γίνεται να φτάσεις αλλιώς. Εντάξει, δεν είχε πολύ κύμα, είχε λίγο κύμα, αλλά όχι πολύ. Ωραία, ελέγχουμε λίγο τη διασταύρωση. Ωραία. Μόνο οι φίλοι μου έτσι, ωραία, ναι, την προσέχουμε για αυτή. Θα πάμε να κάνουμε το stop και να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το flash, ωραία, συμπλέχτη φρενάκι, μην πας άλλο δεξιά όμως. Εκεί πρέπει να πας λίγο προς τη μέση. Όταν στρίβω αριστερά και είμαι σε δρόμο διπλής κατεύθυνσης, πάω λίγο προς τη μέση. Εδώ θα το σταματήσω. Έτσι, ωραία, βάλε την πρώτη και πάμε αριστερά. Έτσι, ωραία, άστο φρένο, λοιπόν, κοίτα λίγο αριστερά δεξιά. Δεν έρχεται κανείς, ωραία. θα αφήσω λίγο σημείο. Έτσι, εκεί, μπράβο, έτσι, ωραία, μπράβο, εκεί, ανοιχτά λίγο. Έτσι. Θα το φρένω λίγο. Ωραία, δεν πειράζει, άσε λίγο συμπλέκ, στρίψτε το λίγο, έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραία. Και τώρα, γκαζάκι, να δώσουμε λίγο φόρα. Έτσι, ωραία, και τώρα πάτα, συμπλέχτη, τέρμα, άσε το γκάζι και βάλε τη δεύτερη, έτσι, άσε το συμπλέχτη. Έτσι, πάτα συμπλέχτη τέρμα. Έτσι, ωραία. Και φρενάκι σιγά σιγά, περίπου καθρέφτη με καθρέφτη, άμα είναι μικρούλι, ή λίγο πριν σταματάμε. Εδώ φτάνει. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν. Ωραία, βγάλε την ταχύτητα, να βάλουμε την όπισθεν. Ωραία. Μία στροφή προς τα εδώ που θέλουμε να παρκάρουμε. Ωραία. Εκεί, ωραία. Και ούτε πίσω μην είναι κανένας, σημαδάκι. Το χερούλι της πόρτας του οδηγού να φτάσει εδώ. Έτσι, ωραία, για πάμε σιγά σιγά λοιπόν, στο φρένο. Αφήνω το φρένο. Ωραία, και πάμε λίγο πίσω, σιγά σιγά. Ναι. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο, σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Ναι. Έτσι, ωραία. Θα μάθουμε σιγά σιγά βέβαια να κοιτάμε εκεί πίσω περισσότερες φορές. Τώρα ας κοιτάξουμε το σημάδι. Έτσι, πάτα συμπλέκτη. Λίγο πιο κοντά να πάω, όχι? Λίγο ακόμα, πολύ λίγο. Εδώ φτάνει, stop. Έτσι, φρένο, συμπλέκει φρένο. Σταματάμε εδώ και στρέφουμε όλο το τιμόνι αριστερά. Τέρμα. Τέρμα τώρα. Έτσι. Ωραία. Φλας δεξί. Κοιτάω παντού πίσω. Μην έρχεται κανένας. Ωραία, δεν έρχεται κανείς. Λίγο πίσω, ναι. Έτσι. Αφήνω. Άς το φρένο και άσε λίγο. Έτσι. Έτσι, μπράβο. Έτσι, σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά. Κοίτα εκεί πίσω λίγο ακόμα. Μια φορά από εδώ να γυρνάς λίγο το κεφάλι. Έτσι, αυτό θα μάθει σιγά σιγά. Κοίτα και εκεί που σε βολεύει, σιγά σιγά να μάθουμε να κοιτάμε εκεί πίσω. Έτσι. Λίγο ακόμα. Ναι. Να έρθει η ίσια και η μούρη, λίγο ακόμα. Εδώ, stop. Συμπλέκει και φρένο. Ισιώνουμε τις ρόδες. Μία και άλλη μία. Εκεί, ωραία. Βγάλε την όπισθεν, βάλε την πρώτη. Ωραία. Και κάνουμε λίγο μπροστά. Άσε το φρένο.
παίρνει λίγο μπροστά, σιγά σιγά, έτσι. Πάτα συμπλέκτη και φρενάκι. Ωραία. Βγάλει κενό λίγο να σου πω. Άσο το συμπλέκτη. Το συμπλέκτη. Ναι, κρατάς το φρένο. Το ελέγχουμε ότι είμαστε παράλληλα και δεν απέχει παραπάνω από 35 εκατοστά και λέμε στην Επιτροπή τελείωσε το παρκάρισμα. 35 εκατοστά σου είπα να υπολογίζεις περίπου το αυλάκι που φεύγουν τα νερά, μετά ξεκινάει η άσφαλτος, το οδόστρωμα. Αν είσαι λίγο στο αυλάκι σημαίνει ότι είσαι καλά εκεί πέρα, οπότε δεν χρειάζεται άλλη λεπτομέρεια. Σιγουρεύεσαι και μετά λες τελείωσα, μην βιαστείς να πεις τελείωσα το παρκάρισμα, το ελέγχεις. Γιατί εμείς τώρα κάναμε 2 κινήσεις ενώ δικαιούμαστε μέχρι και 4. Εντάξει. Μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα να δω πόσο χωράει. Είμαι καλά. Μια χαρά, εδώ αυτό. 10 πόντους, πόσο, ούτε 15 πόντους. Τέλεια. Μπορείς να είσαι μέχρι 35 πόντους. Εντάξει. Ωραία. Ξαναλέω πάλι ότι επιτρέπεται να χτυπήσουμε πεζοδρόμιο, δεν επιτρέπεται να ανέβουμε. 4 κινήσεις για να κάνεις το παρκάρισμα. Κίνηση πιάνεται κάθε φορά που αλλάζεις ταχύτητα και όχι πόσες φορές σταματάς και στρίβεις το τιμόνι. Και άλλες 4 κινήσεις για να φύγουμε. Εντάξει, και όταν τελειώσει, πες τελείωσε το παρκάρισμα. Ωραία, πάμε να φύγουμε τώρα. Πάντα συμπλέκτη, βάλε την όπισθεν. Έτσι, ωραία. Κοίτα πίσω και κάνει λίγο πίσω, σιγά σιγά. Ωραία. Θα αφήσω το φρένο, θα κάνω... Ναι, και άσε λίγο το συμπλέκτη, εντάξει, ωραία. Σιγά σιγά, έτσι λίγο ακόμα. Ωραία, έτσι φτάνει. Συμπλέκτη και φρενάκι. Ωραία. Στρίψε όλο το τιμόνι ή αλλάζει την ταχύτητα, ό,τι θες πρώτο δεν μας πειράζει. Αλλάξω. Τώρα που είσαι σταματημένο, ό,τι και να κάνεις πρώτο δεν πειράζει. Ωραία. Αρκεί να τα έχεις κάνει όλα πριν ξεκινήσουμε. Ωραία, άλλαξε και το flash. Μπορείς να κλείσεις λίγο το παράθυρό σου στα πάνω, έτσι, και θα ανοίξει αυτό πάλι μόνο του. Έτσι, άστο, δεν πειράζει. Δεν άνοιξε, δεν πειράζει. Ποιες άλλες φορές πια είναι εδώ. Ωραία, και τώρα να ξεκινήσουμε να φύγουμε. Θέλω λίγο να δυσκολευτείς, να πατήσεις λίγο γκάζι για το ξεκίνημα. Και προσπάθησε να μην. Δεν πειράζει, θα κουμπίσεις πεζοδρόμιο. Άστο να κουμπίσεις. Άστο το φρένο. Ωραία. Πάτα λίγο γκάζι να τα ακούσεις να μου γκρίσει. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία αυτό. Και θα αφήσεις λίγο το συμπλέκτη σιγά σιγά. Όλο το μυστικό είναι να προσέξεις το συμπλέκτη. Δεν πειράζει το γκάζι τίποτα. Ο συμπλέκτης πειράζει. Ωραία. Και μόλις πάει να απογειωθεί, πάτα συμπλέκτη. Έτσι, ωραία. Αυτό. Σιγά σιγά. Μην βιάζεις. Διόρθωνε. Πάτα συμπλέκτη για να το προλάβεις. Μην βιάζεσαι να τον αφήσεις. Στρίψε κι άλλο. Μην βιάζεσαι να τον αφήσεις. Στρίψε κι άλλο. Μην βιάζεσαι. Πάτα συμπλέκτη. Βιάζεσαι να τον αφήσεις από την αγωνία. Και αυτό που πάει και φεύγει και σε ζορίζει ακόμα περισσότερο. Μου έφυγε τώρα. Λίγο ακόμα, άμα το άφηνες και δεν σε έλεγα πάτα το, μόλις τη βλέπεις δεν φεύγει. Άσε λίγο συμπλέκτη τώρα να προχωρήσουμε. Δηλαδή το κάνω σιγά σιγά. Δεν πειράζει πόσο γκάζι πατάμε, άσε το συμπλέκτη, πειράζει πόσο συμπλέκτη αφήνουμε και πώς εννοείται. Έλεγχο. Εδώ, έτσι, ωραία. Αυτό. Και θα πάμε να στρίψουμε δεξιά, Ελεονόρα. Άναψε το flash, ναι. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Όλο πιο μπροστά. Πατήσω τώρα συμπλέκτη. Δεν είναι υποχρεωτικό, κοίτα λίγο και αν δεν έρχεται κανένας πάμε σιγά σιγά. Δεν έρχεται κανείς. Όπα. Άστον, δεν πειράζει, αλλά άστον έτσι. Δεν πειράζει. Έτσι πετάγεται, στρίψτε, έτσι, ωραία. Δεν κάναμε κάτι, δεν ήμασταν σε δυσκολία, έξω από στο παρκάρισμα και πάμε. Έτσι, γκαζάκι λίγο, εκεί, έτσι. Ευθεία θα πάω, έτσι. Πάμε ευθεία, σιγά σιγά με την πρώτη συνέχιση να προλάβει να περάσει ο άλλος. Εκεί, έτσι, ωραία. Τώρα πάτα λίγο γκάζι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη, βάλε τη δεύτερη, θα σου βοηθήσω κι εγώ. Και άναψε φλάσ αριστερό, έτσι, να προσπεράσουμε. Έτσι, άσου συμπλέκτη λίγο, ναι. Έτσι, ωραία. Έτσι, και σβήστε το φλάσ. Έτσι, ήρεμα κινήσεις, έτσι, ωραία. Ωραία, μια χαρά. Και τώρα ξαναέρχομαι στη θέση. Ναι, σιγά σιγά, ναι. Δεν είναι υποχρεωτικό να ανάψεις φλάσ. Έτσι, πολύ ωραία.